Φίλοι μου, καλώς ορίσατε, φίλοι μου και αγαπημένοι. Φίλοι προσκεκλημένοι που τιμάτε με την παρουσία σας στη σημερινή εκδήλωση του χωριού μας. Εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου της Αδελφότητας αλλά και της Εκκλησιαστικής Επιτροπής σας καλωσορίζουμε και σας ευχόμαστε καλή διασκέδαση. Μας τιμούν με την παρουσία τους. Πρώτα και καλύτερα, ο πρώτος δημότης του Δήμου μας, ο Δήμαρχος ο κύριος Καψάλης. Ο Αντιδήμαρχος κύριος Γκόγκος. Η αντιπροσωπεία βέβαια των συγχωριανών μας της Γλούστας. Αντιπροσωπεία επίσης από την αδελφότητα της Ιταριάς καθώς και των Κυπριών. Αγαπητοί φίλοι, η σημερινή εκδήλωση της αδελφότητας είναι μια ακόμα σπονδή στην παράδοση, την οποία οφείλουμε να την στηρίξουμε για να μακροημερεύσει. Εμείς οι ηπειρώτες φλεγόμαστε από αγάπη και νοσταλγία για τη γενέθλια γη, που τουλάχιστον εμείς οι παλιότεροι τη ζήσαμε στην ακμή της. Είναι επίσης κοντά μας ο πρόεδρος της Κάτω Λάμδανης, ο κύριος Πέτρης. Εμείς λοιπόν οι ηπειρώτες φλεγόμαστε από αγάπη για τη γενέθλια γη, μεγάλη νοσταλγία, που εμείς επαναλαμβάνουμε οι παλιοί, ζήσαμε την πατρίδα μας, το χωριό μας, τα χωριά τα γειτονικά, στην ακμή τους, τότε που έσπεται η φοβέρα, αλλά είχαμε μια αλληλεγγύη και αγάπη μεταξύ μας, πρωτόγνωρη, γι' αυτό τη θυμούμαστε ακόμα. Έχουμε υποχρέωση λοιπόν αυτή την αγάπη να τη μεταγγίσουμε στους νεότερους, στα παιδιά μας και τα εγγόνια μας, γιατί δεν νοείται πατρίδα χωρίς παράδοση. Αγαπητοί συγχωριανοί, φέτος συμπληρώνουμε 150 χρόνια από τον εθελούσιο εκπατρισμό των προγόνων μας από τη Γλούστα στο παλιό αγαπημένο Μαυρολόρος. Λόγω αυτού, σε ευθετότερο χρόνο, μέχρι το τέλος του έτους, θα αποφασίσει το Διοικητικό Συμβούλιο, πάντα σε συνεργασία με την αδελφότητα της Γλούστας, να γίνει ειδική εκδήλωση στην Αθήνα για τον λόγο αυτό και για το οποίο θα σας ενημερώσουμε μια ανακοίνωσή μας. Επειδή η εκδήλωση γίνεται και να διασκεδάσουμε, να διώξουμε το άγχος, την αποξένωση και τις βασανιστικές υποχρεώσεις μας, έστω για λίγο θα μου επιτρέψετε να αναφερθώ σε ορισμένα πρόσωπα. Πρώτα και καλύτερα στο Δήμαρχο, τον κύριο Καψάλη, για την άμεση ανταπόκρισή του στα αιτήματα της